a train goes by, clear the thistles and brambles, whistle in the ramble. Άλκης. Αρέσκει σου? Άλκης. Για σένα θα χωρίζα 100 φορές. Να σε πάρω παντού να ταξιδέψουμε. Στο Λονδίνο, στο Παρίσι, στην Αθήνα. Θέλω να πάω και στη Ρώμη. Όπου θέλεις. Ο Θέμης θέλει να σου πάρει τη ζωή και... Ναι, καλά, αυτό το ξέρουμε. Παλιό είναι. Ναι. Έκανε αγωγή εναντίον σου. Εναντίον μου. Με ποια κατηγορία? Ότι φέρνεις άντρες στο σπίτι. Τι λες, ρε Στέλλα? Εγώ άντρες, μόνο ο Κώστας έρχεται από άντρες σε αυτό το σπίτι. Ναι, βασικά σε χαρακτήρισε γυναίκα ελευθερών ηθών. Μερικές φορές ξεγελά και περνιέται διαγνωστικός. Με επινόησε ο ακροατής με το ψευδόνυμο Δεκανίκη. Στοπ. Κάθομαι στο καναπέ. Γεια. Με λένε Μανίνα Οδηπορίδου. Περπατάω. Γεια σας. Στοπ. Είμαι η Λούση Ποπολούση, αλλά αυτό δεν το πείτε σε κανέναν, είναι μυστικό. Ξέρετε εσείς μεταξύ μας. Είμαι και εκεί βοηθός και με δημιούργησε η Βίκη Αρμανιτίδου. Κάνω 3 βήματα πίσω. 1, 2, 3. 3 βήματα μπροστά. 1, 2, 3. 3 βήματα πίσω. 1, 2, 3. Μπροστά. 1, 2, 3. Κλωτσάω. Πίσω. 1, 2, 3. Πηδάω. Μπροστά. 1, 2, 3. Κλωτσάω. Πίσω. 2, 3. Πηδάω. Μπροστά. 2, 3. Κλωτσάω. Πίσω. 2, 3. Πηδάω. Μπροστά. 2, 3. Κλωτσάω. Πίσω. 2, 3. Πηδάω. Συμπαθείς τον πατέρα μου? Μάλιστα. Ναι, αλλά τον σέβεσαι? Ναι. Επειδή σε φέρε πίσω από τον πόλεμο, Ναι. θα ήθελες να ήταν δικό σου πατέρα? Συγγνώμη. Συγγνώμη, δεν ήταν και πολύ όριμη η ερώτησή μου. Είστε απλώς μικροί. Και τόσο αθώα. Αθώα. Δεν θα το λέω. Αλήθεια, Μεσίζο. Τι έγινε, μιλάει? Ο αριθμός δεν ανήκει στη συνδρομητή, έχει ακυρωθεί. Πάρε τηλέφωνο στην εταιρεία του να μάθει το καινούριο. Και αν ο Φίλιππος έχει αλλάξει κινητό γιατί δεν θέλει καμία επαφή. Ναι, βρε, έχεις δίκιο. Πώς δεν το σκέφτηκα. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτό θέλει. Γι' αυτό το λόγο, για να σου το αποδείξει δηλαδή, σου αγόρασε το πατρικό σου και στο έκανε δώρο. Πάρ' το ένα τηλέφωνο να τελειώνουμε ή τουλάχιστον στείλε ένα μήνυμα στην εταιρεία του να πεις ένα ευχαριστώ. Εντάξει. Remember when you loved me. Come closer, don't be shy. Stand beneath a rainy sky. The moon is over the rise. Think of me as a train goes by. Clear the thistles and brambles. Whistle in the rain. Κοιμήθηκε. Ήταν κουρασμένο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μας δέχτηκες. Άσε τις χαζομάρες, Μαριά. Γιατί δεν ήρθες στο γάμο? Η Δήμητρα στενοχωρήθηκε πάρα πολύ. Δεν έχεις ιδέα πόσο θα ήθελα να είμαι εκεί.
δίπλα της. Αλήθεια, να ήσουνα τότε. Μας είχες φλωμώσει το ψέμα τόσο καιρό. Και να ήταν μόνο αυτό. Δεν ξέρεις. Πες μου να μάθω. Ναι, ότι την καθιστά σχεδεμόνα της μέχρι τα 18 της. Συμβαίνει κάτι. Και είσαι σίγουρη ότι κανένας δεν θα μπορεί να κυρώσει την κυδαιμονία? Μόνο η ίδια η Δήμητρα. Περίμενα λίγο. Δηλαδή, θες να κρατήσει η Δήμητρα το παιδί σε περίπτωση θανάτου σου, να μην μπορεί να την πάρει ο βιολογικός της πατέρας? Ναι, αυτό θέλω. Μιλήσατε καθόλου για το γάμο, έχετε πει κάτι καινούριο? Όχι, το αφήσαμε λίγο. Αν και... Αχ, τίποτα, άστο. Εύα, μου πες μου σε παρακαλώ, συμβαίνει κάτι με το Χάρη? Όχι, τίποτα το ιδιαίτερο. Τον Χάρη τον αγαπώ. Απλά τι? δεν είμαι σίγουρη. Και ποιο πράγμα? Αν θέλω να είναι ο άντρας της ζωής μου. Ναι. Μετά από όλα αυτά, άντε να αποδείξεις τώρα ότι δεν είσαι ελέφαντας. Και εδώ που τα λέμε, γιατί τόση γενναιοδωρία εκ μέρους του Γιάννη, μπορώ να καταλάβω, δεν είμαι και γυναίκα της ζωής του. Που ξέρεις. Μπορεί να είναι ακόμα ερωτευμένος μαζί σου. Ποιο? Το πιο ωραίο. Πέτω. Ότι είμαστε μαζί. Θέλω να μου πεις αν είμαι πουτάνα! Θέλω να μου πεις αν είμαι πουτάνα. Θέλω να μου πεις αν είμαι πουτάνα. Θέλω να μου πεις αν είμαι πουτάνα. Που ζητήσατε? Πώς σας φαίνεται? Έχει γίνει εκπληκτική δουλειά. Το βρίσκω υπέροχο. Αυτό το χρώμα σας πάει πολύ. Όταν τελειώσουν όλα αυτά με τον Ρέστη, θα ξανάρθω. Δεν χρειάζεται να ξανάρθεις. Απλώς σου οφείλω μια συγγνώμη. Και ελπίζω να μπορείς να τη δεχτείς. Γιατί? Πες μου, γιατί έφυγες? Γιατί μου τελείωσε και δεν είχα το θάρρος να σου το πω. Λες ψέματα. Έτσι κι αλλιώς, κανείς δεν μας ήθελε μαζί. Κανείς. Παρακαλώ. Καλησπέρα, Ελένη. Λοιπόν, η Μαριάννα θα μείνει με τον παππού της. Έχουν ξετρελαθεί ο ένας με τον άλλον. Είχες δίκιο τελικά που του μίλησα. Ναι. Και η μάνα μου φυσικά έχει μεγάλο πρόβλημα. Εντάξει, την έδιωξε από σπίτι μόλις έμαθε την αλήθεια ο μπαμπάς μου, αλλά τι να κάνουμε. Έπρεπε να μάθει κι αυτή με κάποιον τρόπο. Ζωή. Ζωή. Με συγχωρείς? Κλαις. Όχι, καλά είμαι. Ναι, το βλέπω. Το Διπεθέ Κέρκυρας παρουσιάζει Άστραψε φως και γνώρισε νονιός τον εαυτό του. Σολομός. Μία παράσταση για τη ζωή και το έργο του Διονύσιου Σολομού. Παίζουν Κρίστη Παπαδοπούλου, Νίκος Νικολαίδης. Παπαδάκια μου, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Άκουσα με λίγο. Θέλω να σου εξηγήσω. Παράτα με. Θα μου δώσεις σε παρακαλώ 5 λεπτά. Άσε με, Χριστιανέ μου. Μάρθα, σε παρακαλώ. Θέλω. Μάρθα, σε παρακαλώ. Έλα 5 λεπτά μέσα να σου εξηγήσω.
Ποιος είναι? Εγώ! Η Μανούλα! Ποιος? Μαύρη γαλότσα. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα, Μαγδά. Ας το σκεφτόσουν νωρίτερα. Λοιπόν, δώσε μου τα κλειδιά. Έχουμε τελειώσει. Φύγε τώρα! Άκουσε με, σε Πάρε παρακαλώ. δρόμο. Μην το τραβάς, ρε Μαγδά. Περιμένουμε το πρώτο μας παιδί. Εγώ περιμένω το πρώτο μου παιδί. Έχεις φύγει. Τώρα. Χορηγήσει. Πρέπει να φύγω για δουλειά. Έφυγες. Ένα σκουπίδι είσαι. Δεν θέλω ούτε να σε βλέπω. Τότε τι θες να κάνεις εδώ? Άντε τράβα από εδώ μέσα, ξεκουμπήσου. Η Στέλλα που ήξερες έχει πεθάνει. Θα σε διαλύσω και δεν θα ξέρεις από πού σου ήρθε. Τι θα μου κάνεις, μωρέ? Ένα φοβισμένο πλάσμα ήσουν πάντα. Μη μ' απειλείς εμένα γιατί δεν πιάνουν, έτσι. Άντε, τράβα. Τι έκανες, θα σε σκοτώσω, θα σε σκοτώσω, σου λέω. Τι συμβαίνει, κορίτσια! Άσε με! Στέλλα, τι έγινε? Έπρεπε να το κάνω εδώ και πολύ καιρό. Δεν μπορώ να σε χορτάσω με τίποτα. Σε θέλω. Δικιά μου. Θα φύγεις αύριο. Στορκίστηκα, δεν αντέχω λεπτό χωρίς το κορμί σου. Και τώρα που θα φουσκώσω θα με θες ακόμη? Το μωρό μας έχει ήδη αρχίσει να φαίνεται. Θα είσαι για μένα η πιο σεξι έγκυος. Να τρέβω τα πάντα πάνω σου. Τα πάντα. Σε πρεμιέρα ξανά